του Ασκληπιού, το οποίο το αποκαθέραμε μέρες τώρα για να τελετουργήσει στην πομπή μας. Δεν θα ξεχνάμε ποτέ ότι η πομπή αποτελεί και ένα εξαγνιστικό στοιχείο του τόπου, όπου αυτό διαβαίνει. Άρα θα ήθελα να έχετε στη συνείδησή σας ότι αυτή τη στιγμή επιτελείται μια θεία πράξη, είναι η μεταφορά του Ιερού Αγάλματος προς τον χώρο τελέσεως. Θέλω συνειδητά λοιπόν αυτό να το αντιληφθείτε. Καμία ομιλία, κανένα χάσιμο κεφαλής δεξιά-αριστερά, όλοι είμαστε προσιλωμένοι σε αυτό το σκοπό. Ειδικά για τους ηγέτες οι οποίοι για την θεραπεία είναι ήδη έτοιμοι. Θα τελειώσει η πομπή, θα γίνει η τέλεση, η υμνοδοσία, θα γίνει ένα δρόμενο εγκυμήσεως, θα ακουστεί ένας ειδικός ήχος εγκυμήσεως, ο οποίος έχει φτιαχτεί ειδικά για αυτήν την ημέρα και για την εγκύμηση. Μετέπειτα θα γίνει μνήα στον τελεσφόρο, θα αποθέσουν οι οικέτες τους οβολούς, τους απαραίτητους, και στο τέλος όλοι σας, αν θέλετε, θα αφήσετε μια σφραγίδα ευσεβίας στο άγαλμα του Ασκληπιού που μας περιμένει σε ένα εξαιρετικό σημείο που πιθανότατα πολλοί να μην έχετε πάει ποτέ, όμως μας περίμενε πάντα αυτό το σημείο για να τελέσουμε εκεί. Και λίγα λόγια για τον Ασκληπιό και τη λατρεία του και ξεκινάμε. Ωραία. Να πούμε δύο λόγια μόνο, ότι μαζευτήκαμε σήμερα εδώ για να τονίσουμε μία θεραπευτική θεότητα η οποία έχει περάσει στη Λύθη πάνω από 1500-1800 χρόνια. Είναι η θεραπευτική οντότητα των Ελλήνων που ήταν και είναι πάρα πολύ σημαντική. Περπάτησε πάνω στη γη ως ιστορικό πρόσωπο. Οι γη του οι δύο, ο Μαχάων και ο Ποδαλήριος, συμμετείχαν στον Τροϊκό πόλεμο ως γιατροί, ο ένας ως παθολόγος και ο άλλος ως χειρουργός. Είναι με ενσάρκωση Υιός Θεού και θνητής. Η περίπτωση των περιπτώσεων των παράλυτων που περπάτησαν και των τυφλών που είδαν το φως τους ήταν καθημερινότητα στα ασκληπιεία του ελλαδικού χώρου. Αν δεν κάνουμε λάθος, ήταν γύρω στα 300 με 350. Δεν αμφισβητήθηκε ποτέ η αποτελεσματικότητα των θεραπείων, είτε αυτό ήταν αποκατάσταση ενός κατάγματος, είτε ήταν θεραπεία βαρύτερων ασθενειών. Όλοι έφευγαν από εκεί με ίαση, και αυτό το ξέρουμε από το πλήθος των αναθηματικών φλακών που αφού πήγαιναν στο χωριό τους θεραπευμένοι, έστελναν την αναθηματική πλάκα στα ασκληπιεία. Αυτά έχουμε να πούμε τώρα, δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Ας ξεκινήσουμε. Υδρανός. Για σένα είναι αριστερό.
οικέτες. Και σε λίγο η εκπομπή ξεκινάει.